Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα προχωρήσουμε στη δεύτερη ενότητα των σημερινών παρουσιάσεων. Η ενότητα αυτή έχει μεγάλο ενδιαφέρον για τα δρόμενα των ημερών μας και φέρει τον τίτλο «Ισλάμ και πολιτική, σχέσεις βίας». Τίθεται το ερώτημα. Είναι μεγάλη η χαρά που έχουμε μαζί μας ανθρώπους από διαφορετικούς χώρους, οι οποίοι κάνουν τις δικές τους προσεγγίσεις. Είναι πρωτίστως μεγάλη χαρά να έχουμε μαζί μας τον διδάκτορα μουσουλμανικής θεολογίας, τον κύριο Χαλίλ Τζιχάντ, ο οποίος είναι συμπολίτης μας από την Θράκη και μάλιστα εργάζεται στη Μουφτία Κομοτηνής και στο μεγάλο πρόγραμμα που έχει αναλάβει το Τμήμα Θεολογίας για την διαπολιτισμική και διαθρησκειακή συνάντηση με τους ιεροδιδασκάλους της Θράκης, τους μουσουλμάνους, αδελφούς μας της Θράκης, συνεισφέρει και αυτός, αλλά και ο κύριος Δαμάδογλου και ορισμένα άλλα έγκριτα μέρη της μουσουλμανικής κοινότητας με τις γνώσεις τους και κυρίως με τη σταθερή πεποίθηση της συνεργασίας και της προάσπισης των πανανθρωπίνων αξιών διαμέσου των συνεργασιών. Επίσης, είναι μεγάλη η χαρά να έχουμε μαζί μας τον κύριο Μπισάρα Εμπέιτ, ο οποίος υπήρξε φοιτητής μας και τώρα είναι πλέον διδάκτορας του Πανεπιστημίου Οριεντάλε σε θέματα χριστιανικά και μάλιστα σε θέματα που άπτονται των πολλαπλών μεταφράσεων του χριστιανισμού και του προσδιορισμού τους διαμέσου πολλών γλωσσών της Ανατολής, της Κοπτικής, της Παλαιοσυριακής, της Αραμαϊκής και βέβαια ο ίδιος λόγω του ότι είναι Παλαιστίνιος, προερχόμενος όμως από το κομμάτι του Ισραήλ, φέρει πάνω του τις πολλαπλές ταυτότητες αλλά και συγκρούσεις τις πολιτισμικές και διαθρησκειακές και γι' αυτό τον λόγο η πρόσληψη της παρούσας κατάστασης από τον κύριο Μπισάρα έχει μία ευρύτητα και τον ευχαριστούμε για την παρουσία του. Ήρθε από την Ιταλία και σε λίγες μέρες φεύγει στην Αμερική επίσης για ένα διεθνές συνέδριο. Και η τρίτη ομιλήτριά μας, που έχουμε τη χαρά να τη φιλοξενούμε, είναι από το Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης. Είναι υποψήφια διδάκτορας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον καθηγητή της, τον κύριο Μαρβάκη, ο οποίος προτάσει τους φοιτητές και το έργο τους και ο ίδιος θέλει να μην φαίνεται που αυτή είναι μια πολύ ευγενική προσέγγιση και ακριβώς όχι μόνο ευγενική, αλλά είναι η προσέγγιση πλέον του καθηγητού προς τον νέο επιστήμονα που τον φέρει ενώπιον των ευθυνών του, αλλά και της αγαστής συνεργασίας και θα μας μιλήσει για τα θέματα του φύλου και πώς αντιλαμβάνονται τα νέα νεοναζιστικά μορφώματα στην Ελλάδα το ρόλο των γυναικών και μάλιστα πώς προσεγγίζουν και το θέμα του Ισλάμ. Ο κύριος Χαλίλ θα μας κάνει μία τοποθέτηση ως μέλος της μουσουλμανικής κοινότητας της Ελλάδος για το ποια είναι η θέση της θρησκείας του Ισλάμ απέναντι σε θέματα ειρήνης και βίας. Και ο κύριος Μπισάρα Εμπέιτ θα μας μιλήσει για τις νέες ερμηνευτικές νομικές προσλήψεις της Σαρία από τα μεγάλα κινήματα του πολιτικού Ισλάμ, που είναι οι αδελφοί μουσουλμάνοι και σήμερα η Αλ-Κάιντα και το Ισλαμικό Χαλιφάτο του ISIS στα πολυδοκιμαζόμενα πανάρχια εδάφη της Συρίας, του Ιράκ, αλλά και ευρύτερα της Μεσοποταμίας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο λόγος στον διδάκτορα Χαλίλ Τζιχάντ. Σας ευχαριστούμε. Σεβασμιότατε, σεβασμητέ, αξιότιμοι καθηγήτριες, αξιότιμοι καθηγητές, αγαπητοί συμμετέχοντες και αγαπητές συμμετέχουσες του συνεδρίου. Ευχαριστώ την κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Πρόεδρε και ευχαριστώ για τους ακαδημαϊκούς που έγινε αυτή η πρόσκληση και είμαι ευχαριστημένος πάρα πολύ που βρίσκομαι σε ένα τέτοιο κύκλο που όλοι εσείς τιμάτε την εκπαίδευση, τιμάτε την γνώση και το Ισλάμ σαν θρησκεία, όπως πάντοτε ακούγεται, έρχεται από τη ρίζα σέλιμε, σελάμ και είναι από τα ονόματα του Θεού Εσσελάμ και είναι ειρήνη για όλους μας, ειρήνη και ημίν.
Και από καρδιάς ευχαριστώ πάρα πολύ και ξέρω που μας έδωσαν αυτή την ευκαιρία να σας ομιλήσω για ένα επίκαιρο ζήτημα, αλλά δυστυχώς και στενοχωριέμαι όταν θέλω να μιλήσω για το Ισλάμ και για το Σελάμ και για ειρήνη και αυτά που συμβαίνουν στο κόσμο, ειδικά στο Ισλαμικό κόσμο, μερικές φορές δεν μας αφήνουν να μιλάμε έτσι ελεύθερα. Εσείς από τι μιλάτε και τι συμβαίνει στον κόσμο? Μπορείτε να ερωτηθείτε με αυτό το ερώτημα. Και όπως είπαμε, η θρησκεία πάντοτε θέλει την ειρήνη μεταξύ των μουσουλμάνων και μεταξύ των αλλοθρήσκων και δεν υπάρχει καμία βία εντός άλλων. Και όπως μας διατάζει τα κορανικά εδάφια, «La ikraha fid-din», δηλαδή δεν υπάρχει καταναγκασμός στη θρησκεία, στο όνομα του Θεού. Και αυτός ο μουσουλμάνος πρέπει να είναι μπροστά του ένας άλλος συνάνθρωπός του, να είναι ασφαλής και από την γλώσσα του και από τις πράξεις του μουσουλμάνου. Τότε είναι καλύτερος μουσουλμάνος. Αλλιώς δεν έχει την τελειότητα όταν δεν είναι ο συνάνθρωπός μου μπροστά μου ασφαλής από μένα. Και οι μουσουλμάνοι μεταξύ τους χαιρετάνε στον άλλον «Σελάμουν αλέικουμ», για να αισθανθεί αυτός που είναι μπροστά μου ασφαλής και να είναι ελεύθερος. Αυτό καταλαβαίνουμε από την λέξη «Εσσελάμ». Και εάν δεν αισθάνεται ότι δεν είναι ασφαλής από μένα, τότε εγώ έχω μία αμφισβήτηση μέσα μου πως δεν είμαι καλός μουσουλμάνος, πως δεν ζω τη θρησκεία μου. Γι' αυτό ο τελειότερος σε ένα χαδίς ο προφήτης Μουχάμμεντ σαλλαλλάχου αλέιχι βασσαλάμ λέει ότι ο τελειότερος στην πίστη από τους πιστούς είναι εκείνος ο οποίος είναι ο καλύτερος μεταξύ τους στην συμπεριφορά του. Και οι καλύτεροι στην συμπεριφορά είναι αυτοί οι οποίοι είναι καλύτεροι στις γυναίκες τους. Και δεν επιτρέπεται ούτε βία στον εαυτό μας, ούτε βία στον συνάνθρωπό μας και ούτε μέσα στην οικογένεια. Όπως ο προφήτης Μουχάμμεντ στο εδάφιο που λέει «Βέμα αρσελνάκε illa ραχμετεν λιλ αλεμίν», εμείς δεν σας, ο Θεός λέει αυτό, δεν σου στείλαμε, δεν κάνουμε αποστολή σε εσάς, δηλαδή εκτός από ευσπλαχνία για όλον τον κόσμο. Δεν είναι δηλαδή μόνο και μόνο για τον εαυτό σου και είσαι σε μία μέγιστη, καλύτερη ήθη και μερικές φορές δυσκολεύομαι στην ελληνική γλώσσα, αλλά να μην με παρεξηγείτε, γιατί έμεινα στη Σαουδική Αραβία περίπου 20-25 χρόνια και τώρα που γύρισα έπρεπε να ήμουν έτοιμος για αυτό το θέμα, αλλά και είναι η πρώτη ή δεύτερη φορά που στέκομαι μπροστά σαν εσείς αξιότιμοι άνθρωποι και που έχετε γνώσεις και σε αυτά. Γι' αυτό λέω και η γλώσσα πρέπει των μουσουλμάνων πρέπει να είναι ειλικρινής, να μην περιέχει δηλαδή συκοφαντία και
κουτσομπολία και μόνο αλήθεια και ειλικρίνεια. Και τώρα που βλέπουμε οι άνθρωποι και η ανθρωπότητα, όπως είπαμε πριν, πρέπει να είναι ασφαλής μπροστά στον μουσουλμάνο. Και όταν δηλαδή η βία και πόλεμος έρχεται στο Ισλάμ στην δεύτερη κατηγορία. Πρώτα πρέπει να παλεύει ο ένας με τον εαυτό του και με την ψυχή του για την καλυτέρευση της ζωής του και για να μην έχει εμπόδια προς τον Θεό, να έχει παρεκκλήσεις, να ζήσει την καθημερινή ζωή. Και η βία, όπως λέγεται el-unf wa-shidda wal-ikrah, αυτό όταν κάνεις προσπέρασμα τα δικαιώματα του αλουνού, δηλαδή εάν εσύ θέλεις πιο πολύ δικαιώματα και περνάς και παίρνεις από τα δικαιώματα του αλουνού σου, αυτό είναι βία δηλαδή. Αυτό δεν επιτρέπεται και καθόλου δεν επιτρέπεται. Και το Ισλάμ δεν αναγκάζει κανέναν και κανέναν να έρθει στην θρησκεία του εαυτού του. Μόνο και μόνο για την καλυτέρευση της ζωής των συνάνθρωπων θέλει να πιστεύουν στον μοναδικό Θεό. Στο εδάφιο λέει وَكُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ. Είναι η αλήθεια από τον Κύριό σας και όποιος θέλει να αρνήσει την πίστη μπορεί να αρνήσει και όποιος θέλει να πιστέψει. Και ο προφήτης Μωάμεθ δεν μπόρεσε να κάνει τους θείους τους μουσουλμάνους δηλαδή. Και στο εδάφιο λέει ότι «Inneke la tahdi man ahbabta». Εσύ που θέλεις να κάνεις τους αγαπημένους σου να είναι μουσουλμάνοι, δεν θα μπορέσεις αυτό. Η δουλειά σου είναι μόνο και μόνο να τους μεταφέρεις τα αλήθεια και μετά ο Θεός τα κανονίζει αυτά, θα δεχτεί την πίστη ή δεν θα δεχτεί. Και γι' αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, μόνο και μόνο ο μουσουλμάνος πρέπει να ζει την θρησκεία του και να ξέρει να ζει με τον αλόθρησκο σε γαλήνη και αρμονία και να μην υπάρχει κανένα αναγκασμός σε αυτόν για να τον μετατρέψει στη θρησκεία του ή για να τον ζορίζει σε κάτι που δεν το θέλει εκείνος. Και είχα σημειώσει κάτι, αλλά που και εσείς ξέρετε πως το μουσουλμανικό πολιτισμό ή το ισλαμικό πολιτισμό στα πρώτα χρόνια του πάρα πολύ βοήθησε για να παραμένει ο ελληνικός πολιτισμός που είχαν εκεί στη Βαγδάτη Μπέιτουλ Χίκμα, Ντάρουλ Χίκμα. Πάρα πολλοί μετάφρασαν στα αραβικά εκείνα τα κείμενα και σώθηκαν με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, στον κόσμο, σε αυτή την εποχή, αυτές τις μέρες που βλέπουμε στο Ισλαμικό κόσμο, δεν έχει καμία σχέση με τις διατάξεις του Ισλάμ, με τις διαταγές του Ισλάμ. Μόνο και μόνο πρέπει ο άνθρωπος, ο μουσουλμάνος, όπως είπα πριν, πρέπει να φανεί μπροστά στον μουσουλμάνο ασφαλής και ο αλόθρησκος και το περιβάλλον
που ζει, ακόμα και τα ζώα και τα περιβάλλον και η φύση, πρέπει να μην πάθει κάτι κακό από τον μουσουλμάνο. Τότε είναι μουσουλμάνος καλός και τελειότατος μουσουλμάνος. Γι' αυτό λέμε Ισλάμ και το Ισλάμ όταν είναι ασφαλής εκείνος που τον συναντάσε. Εδώ μπορώ να τελειώσω και να αφήσω το χρόνο δηλαδή για τους συναδέλφους και κλείνοντας, όπως είπαμε, η αλήθεια πηγάζει από τον Κύριο σας και αφήστε αυτόν που θέλει ας πιστέψει και όποιον θέλει ας την αρνηθεί. Στο Ισλάμ, είπαμε, είναι θρησκεία ειρήνης και δεν υπάρχει καμία βία και στα Βαλκάνια που εμείς ζούμε και είμαστε ντόπιοι μουσουλμάνοι, ζούμε πάρα πολύ αρμονικά, με γαλήνη και δεν έχουμε κανένα και το κράτος μας βοηθάει με την ισοπολιτεία και αυτά τα πράγματα τα τελευταία χρόνια και στη Θράκη νιώθουμε αυτό όταν ο θρησκευτικός λειτουργός από το τζαμί καλεί τους μουσουλμάνους για την προσευχή από το μικρόφωνο και η καμπάνα από την άλλη μεριά χτυπάει για τους χριστιανούς. Μεταξύ μας έχουμε, ο καθένας γιορτάζει με την γιορτή ή τους λέει δηλαδή χρόνια σας πολλά και καλό Πάσχα και καλό Μπαϊράμ και τέτοια αυτά τα πράγματα. Δηλαδή αυτά που συμβούν στο Ισλαμικό κόσμο και μεταξύ των μουσουλμάνων μας στενοχωρεί πάρα πολύ και δεν έχει καμία σχέση με το Ισλάμ. Πρέπει πρώτα αυτοί να ξέρουν να ζουν μεταξύ τους την καλή ζωή και μετά να είναι έτσι πρεσβύτερες για τους άλλους με τα ήθη και έθιμα των μουσουλμάνων όπως ζούσε ο προφήτης την εποχή του μαζί με τους Ιουδαίους και μαζί με τους χριστιανούς και μαζί με τους πολυθεϊστές, αυτοί οι ειδωλολάτρες. Αλλά αυτοί οι ειδωλολάτρες πάντοτε τον εμπόδιζαν και όπως είπα πριν, ο αγαπημένος θείος του προφήτη δεν τον δέχτηκε στην πίστη του. Και γι' αυτό ο Θεός μας λέει στο εδάφιο του, όπως το ανέφερα, δεν μπορείς να βάλεις στην πίστη σου όποιον θέλεις. Αλλά με το θέλημα του Θεού γίνεται αυτά τα πράγματα και παίρνουν την καθοδήγηση και παίρνουν το σωστό δρόμο. Σας ευχαριστώ πάρα. Σας ευχαριστούμε πολύ και σας ευχαριστούμε και για την συντομία. Ξέρετε, τον κύριο Τζιχάντ δεν είναι μόνο το θέμα το γλωσσικό, επειδή τον παρακολουθώ στις κοινές επιμορφώσεις που κάνουμε, είναι από τους θεολόγους που δεν του αρέσει να πλατιάζουν. Αυτό επίσης είναι ένα χάρισμα, γιατί πολλές φορές οι θεολόγοι ξεχνιόμαστε και νομίζουμε ότι θα πούμε όλη την αλήθεια, θα τη συμπεριλάβουμε σε μακρύς λόγους. Τα κύρια σημεία δηλαδή που εντοπίζουμε στην ομιλία του κυρία Τζιχάντ είναι ότι είναι ιδιαιτέρως δύσκολη η στιγμή να μιλά κανείς για το Ισλάμ, όταν στο διεθνές στερέωμα το Ισλάμ προσλαμβάνεται ως μία εκδοχή των αποτρόπαιων ενεργειών του Ισλαμικού Χαλιφάτου. Το Ισλάμ όμως σημαίνει ειρήνη ημίν, ασσαλάμ αλέκουμ, και το ίδιο το Κοράνιο λέει πως δεν υπάρχει κανένας εξαναγκασμός στη θρησκεία. Προτάσετε το θέμα της ορθής συμπεριφοράς, η οποία, κατά τον προφήτη του Ισλάμ, αποδοκιμάζει τη βία στον εαυτό μας, στον συνάνθρωπό μας, αλλά και στις οικογένειές μας και στις γυναίκες μας, που είναι ένα άλλο πολύ μεγάλο θέμα που συζητιέται για τη συμπεριφορά του Ισλάμ απέναντι στο φύλο και κυρίως στα παιδιά και τις γυναίκες. Ο Θεός καλεί σε φιλευσπλαχνία όλον τον κόσμο και τους ανθρώπους να είναι φιλευσπλαχνοί προς όλους τους ανθρώπους, είτε ανήκουν στους Αχλαλ Κιτάπ, στους λαούς της βίβλου, τους Ιουδαίους και τους Χριστιανούς, είτε ευρύτερα στην Τζαχιλίγια,
αν και ο προφήτης του Ισλάμ, ο Μωάμεθ, επειδή ακριβώς έφερε ένα νέο κοινωνικό και θρησκευτικό μήνυμα, κυνηγήθηκε πολύ από την πρώτερη κατάσταση που επικρατούσε στην Αραβική Χερσόνησο. Η βία και ο πόλεμος κατονοείται μέσα στο Ισλαμικό, στο κορανικό κείμενο, η μεγάλη κατηγορία που αφιερώνει τα περισσότερα κορανικά χωρία στον τζιχάντος, ο προσωπικός ιερός αγώνας κατά των παθών, και τα μεγάλα προσωπικά πάθη είναι η συκοφαντία, η υπεροψία και η κακή προαίρεση, η μη καλή προαίρεση προς τους συνανθρώπους μας. Η βία και ο πόλεμος και η διαίρεση του κόσμου σε Ντάρ αλ-Ισλάμ, ο Ντάρ αλ-Χάρμπ είναι μια μεταγενέστερη προσέγγιση. Το Ντάρ αλ-Ισλάμ βέβαια υπάρχει μέσα στο Κοράνιο, η οποία χρήζει και πολιτικών ερμηνειών. Η συνεισφορά του Ισλάμ, επίσης μίλησε για τη συνεισφορά του Ισλάμ στην πρόσληψη και μεταβίβαση των ελληνικών γραμμάτων και του αριστοτελικού λόγου από τον οίκο της Σοφίας, τον Μπαϊτ αλ-Χίκμα στη Βαγδάτη, και το μεγάλο μεταφραστικό κίνημα των Αβασιδών και των Ομαγιαδών, το οποίο έλαβε χώρα από τον 7ο μέχρι τα μέσα του 9ου αιώνα και συνέκρινε αυτή τη συνάντηση των πολιτισμών και του σεβασμού με το τι συμβαίνει σήμερα, το οποίο δεν έχει στην πραγματικότητα να κάνει με τίποτα με την ορθή κατανόηση, αλλά και το θαυμασμό και την αλληλοσυμπλήρωση των δύο μεγάλων πολιτισμών διαμέσου των θρησκειών τους. Ο καλός μουσουλμάνος, τέλος, καλείται να προστατέψει τόσο την πίστη του, όσο και τους συνανθρώπους του, αλλά και να συμπεριλάβει όλο το βασίλειο, το φυσικό βασίλειο και τα ζώα και τη φύση. Και εδώ πέρα τίθεται και το θέμα της οικολογίας του Ισλάμ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγαπητέ κύριε Μπισάρα, μπορείτε να φαίνεται καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Σεβασμιότατε, αξιότιμοι καθηγήτριες και καθηγητές, αγαπητοί φοιτητές και φοιτήτριες. Θα μιλήσω τώρα για μια άλλη ερμηνεία του Ισλάμ, όχι δικιά μου βέβαια, για το Ισλάμ όπως κατανοείται από τους φονταμενταλιστές του Ισλάμ, και θα σας μιλήσω για ένα θέμα που είναι οι σχέσεις που ορίζουν αυτοί οι φονταμενταλιστές με τους μη μουσουλμάνους, δηλαδή ειδικά με τους χριστιανούς. Οι σφαγές που πραγματοποιήθηκαν τα τελευταία χρόνια σε βάρος των θρησκευτικών μειονότητων σε Ισλαμικές χώρες από φονταμενταλιστικές και τζιχαντιστικές ομάδες ευνόησαν το άνοιγμα μιας ευρείας συζήτησης περί των τρόπων με τους οποίους αυτές οι ομάδες βλέπουν τον άλλον και τον θρησκευτικά διαφορετικό. Ιδιαίτερη προσοχή έχει προκαλέσει η κατάσταση των χριστιανικών κοινοτήτων στην Μέση Ανατολή. Η εισήγηση αυτή έχει ως στόχο να εξετάσει τις πολύπλοκες σχέσεις που αναπτύσσονται από διάφορους εκφραστές του Ισλαμικού φονταμενταλισμού για τις χριστιανικές κοινότητες. Λόγω της ακραίας ετερογένειας μεταξύ των διαφόρων φονταμενταλιστικών Ισλαμικών ομάδων, στην ανάλυση μας αυτή θα επικεντρωθούμε σε δύο μόνο πραγματικότητες που συχνά θεωρούνται ως τα δύο άκρα του Ισλαμικού φονταμενταλισμού: της μουσουλμανικής αδελφότητας, Al-Ikhwan al-Muslimun, και τα κινήματα που συνδέονται με την Al-Qaeda, συμπεριλαμβανομένου και του ISIS, Ισλαμικού κράτους στην Σύρια και το Ιράκ, δηλαδή το αυτοκαλούμενο του Ισλαμικού Χαλιφάτου. Γιατί επέλεξα αυτά τα τρία κινήματα, στο πω, γιατί όταν άρχισα να ασχολούμαι με το θέμα αυτό, ήταν ο Μούρσι στην κυβέρνηση στην Αίγυπτο και ήταν οι αδελφοί μουσουλμάνοι στην Αίγυπτο στην κυβέρνηση και στην εξουσία, και μετά άρχισαν τα παρατράγοντα στο Ιράκ και μετά στη Συρία με το ISIS, με το Daesh, όπως το λέμε εμείς στα αραβικά. Η ανάλυση μας θα επικεντρωθεί στην παρουσίαση των σημαντικών ιδεολογικών προσωπικότητων των ομάδων αυτών, στις απόψεις τους περί των σχέσεων με τους χριστιανούς, και θα ολοκληρωθεί με παραδείγματα για το πώς το ISIS εφαρμόζει τις απόψεις του και με ποιους τρόπους. Και εδώ να πω μια υποσημείωση για την μεθοδολογία που ακολουθώ. Εγώ πάω στα κείμενα και βλέπω τι λένε τα κείμενα, και μετά πάω και να δω τι γίνεται στην πραγματικότητα, στην εφαρμογή από το ISIS. Ποτέ δεν διάβασα μεταφράσεις ή τι λένε οι άλλοι για τους άλλους. Και νομίζω ότι καλύτερα να πάμε
ως και κάνουμε επιστήμη στην πηγή. Ας αρχίσουμε με την μουσουλμανική αδελφότητα. Η κίνηση της μουσουλμανικής αδελφότητας είχε αρχίσει στην Αίγυπτο το 1928. Πρόκειται για μια αντίδραση στην άνοδο του αραβικού εθνικισμού και στην δημιουργία των λαϊκών κρατών που δεν έχουν ευθεία σχέση με το Ισλαμικό νόμο, Al-Sharia. Αυτό είναι ξεκάθαρο σε επιστολές που έγραψε ο ιδρυτής της αδελφότητας, Χάσαν Αλμπάννα, που τις απέφθινε σε μέλη του κινήματος και σε σημαντικές πολιτικές προσωπικότητες εκτός κινήματος. Ο Σάιντ Κούτομπ, ο πιο σημαντικός μεταγενέστερος στοχαστής της αδελφότητας, που θεωρείται ο νους της αδελφότητας, σε διάφορα συγγράμματα του δηλώνει πως ο σκοπός του κινήματος ήταν να δώσει μια απάντηση στις κρίσεις που ταλαιπώρησαν την μουσουλμανική ουμμα και όλον τον κόσμο επίσης. Η πρότασή του στοχαστή αυτού, είχε ως σκοπό να αποτελέσει μια ανταλλακτική λύση για τις δυτικές κοινωνικές προτάσεις και φιλοσοφο-οικονομικές διδασκαλίες επιβαλλόμενες στον αραβικό κόσμο, όπως για παράδειγμα ο κομμουνισμός ή ο καπιταλισμός. Ο Σάιχ Ιούσεφ Αλ-Καραντάουι, ένας εν ζωή στοχαστής Αιγύπτιος του κινήματος και σήμερα ζει στο Κατάρ, υπογραμμίζει πως το Ισλάμ είναι η λύση για τα προβλήματα που τυραννούν την ανθρωπότητα. Κατά την άποψή του, η Ισλαμική κοινωνία, και ειδικά αυτή της Αιγύπτου, αφού δοκίμασε τις δυτικές λύσεις και προτάσεις, κατάλαβε πως το λαϊκό κράτος, Al-Dawla Al-Ilmaniyya, βασισμένο στην έκφραση «η θρησκεία είναι του Θεού, ενώ η πατρίδα είναι όλων», «Al-Din lillah wal-watan lil-jamia», δεν λειτουργεί πια. Αντίθετα, απέδειξε ότι το μοντέλο αυτό κράτους οδηγεί στην αποδυνάμωσή του και στην πτώση του. Συνεπώς, σύμφωνα με την κατανόησή του για το δημοκρατικό σύστημα, γι' αυτόν η δημοκρατία σημαίνει η πλειονότητα κυβερνάει, οι μουσουλμάνοι, που είναι το μεγαλύτερο ποσοστό της κοινωνίας, πρέπει να αποφασίσουν να κυβερνούν τον εαυτό τους και την κοινωνία τους κατά τους κανόνες της Al-Sharia. Ο σκοπός της μουσουλμανικής αδελφότητας είναι δηλαδή να επαναφέρουν το Ισλάμ στο επίκεντρο όλων των πτυχών της ζωής του ατόμου, της πολιτικής και της κοινωνίας. Το Ισλάμ που θέλουν πρέπει να είναι, κατά την άποψή τους, ένα Ισλάμ καθαρό, βασισμένο στο θεϊκό νόμο, όπως παρουσιάζεται στο Κοράνιο και όπως το έζησε ο προφήτης και η πρώτη Ισλαμική κοινωνία. Μιλάμε για την Σουννάτ Αννάμπι, η παράδοση του προφήτη. Με την βάση όλα τα παραπάνω, πώς ορίζει λοιπόν η μουσουλμανική αδελφότητα τις σχέσεις με τον άλλο, με τον μη μουσουλμάνο? Για να είναι καλύτερα κατανοητό αυτό το σημείο, πρέπει να λάβει κανείς υπόψη του την κατηγοριοποίηση που κάνουν οι στοχαστές της αδελφότητας για τον μη μουσουλμάνο. Η πρώτη κατηγορία είναι αυτό του Αhl al-Dhimma, δηλαδή οι πρωτεσταβόμενοι, που περιέχουν όλους τους μη μουσουλμάνους που ζουν μέσα σε ένα Ισλαμικό κράτος, οι οποίοι επίσης έχουν μια συνθήκη συνεχής και αιώνιας ειρήνης με το Ισλάμ. Η δεύτερη κατηγορία είναι αυτή των μη μουσουλμάνων που ζουν έξω από Ισλαμικό κράτος, κράτη ή άτομα. Αυτή η κατηγορία διαιρείται σε δύο υποκατηγορίες. Η πρώτη είναι αυτοί που έχουν μια συνθήκη ειρήνης προσωρινή με το Ισλάμ. Η δεύτερη είναι αυτοί που βρίσκονται σε κατάσταση πολέμου με το Ισλάμ. Ας αρχίσουμε να δούμε πώς είναι η σχέση με τους Αhl al-Dhimma. Κατά την άποψη της αδελφότητας, ο μη μουσουλμάνος που κατοικεί σε χώρο όπου είναι η Σαρία, είναι ο κατεξοχήν νόμος, έχει το δικαίωμα να ζει ειρηνικά και να εξασκήσει την δική του θρησκεία χωρίς να είναι υποχρεωμένος να εξισλαμιστεί. Μια τέτοια άποψη είναι φασισμένη σε κορανικά χωρία που έχουν σαν θέμα να δείξουν πως το Ισλάμ δεν επιβάλλεται με την δύναμη, όπως το χωρίο που ακούσαμε πριν λίγο από τον κύριο Χαλίλ, «La ikraha fi ddin». Το γεγονός πως αυτοί οι μη μουσουλμάνοι έχουν πραγματοποιήσει μια συνεχή συνθήκη ειρήνης με το Ισλάμ, υποχρεώνει τους ίδιους τους μουσουλμάνους να τους προστατέψουν. Σαν αντάλλαγμα, ο μη μουσουλμάνος πρέπει να πληρώσει ένα ειδικό φόρο που ονομάζεται jizya. Πληρώνοντας τον φόρο τούτο, ο μη μουσουλμάνος απαλλάσσεται επίσης από το να υπηρετήσει στον Ισλαμικό στρατό ή να πολεμήσει με τους μουσουλμάνους σε περίοδους πολέμου. Ο Al-Qaradawi σε δύο του βιβλία, «Γαϊρ al-Muslimin fi al-Mujtama'at al-Islamiyya», ο μουσουλμάνος στην Ισλαμική κοινωνία,
και στο άλλο, στο Al-Aqalliyat ad-Diniya wal-Hal al-Islami, οι θρησκευτικές μειονότητες και η Ισλαμική λύση, μας παρουσιάζει τα δικαιώματα που προσφέρονται στους μη μουσουλμάνους σε Ισλαμικές χώρες. Ο Αιγύπτιος στοχαστής υπογραμμίζει με ιδιαίτερο τρόπο την κατηγορία των ανθρώπων της βίβλου, Ahl al-Kitab, που απολαμβάνει κατά αυτόν μια ξεχωριστή θέση στην Ισλαμική κοινωνία. Ο ίδιος φτάνει στο να στηρίξει πως τα δικαιώματα των ανθρώπων της βίβλου που τους δίνει το Ισλάμ δεν υπάρχουν σε μη Ισλαμικές χώρες όπως η Ευρώπη, αφού το Ισλάμ κατά του νόμου του πρέπει να προστατέψει τα κτήματα, ιδιοκτησίες, περιουσίες και τις γυναίκες του Ahl al-Dhimma. Επίσης, αν ο μη μουσουλμάνος δεν πληρώσει την Al-Jizya, απολαμβάνει μια σειρά δικαιωμάτων επίσης. Οι Δημήτες είναι ελεύθεροι να ακολουθήσουν τη θρησκεία τους και οι μουσουλμάνοι είναι υποχρεωμένοι όχι μόνο να σέβονται τέτοιο δικαίωμα, αλλά να προστατεύσουν τους οίκους λατρείας των χριστιανών ή των Δημήτων, δηλαδή και των Ιουδαίων. Ας παρατηρηθεί πως αυτό το δικαίωμα περιορίζεται μόνο σε χώρους και ζώνες όπου δεν κατοικούνται αυτοί οι χώροι από μουσουλμάνους. Αλλιώς, ο Δήμμα πρέπει να σεβαστεί την ύπαρξη του μουσουλμάνου και την περιορισμένη ελευθερία λατρείας που του δίνεται σε Ισλαμικές περιοχές ώστε να αποφευχθεί κάθε σύγκρουση ή διαμάχη, φιτνά. Το ίδιο ισχύει και για άλλα δικαιώματα που κατά του νόμου του μη μουσουλμάνου επιτρέπονται, ενώ κατά την Σαρία απαγορεύονται. Πρόκειται για δικαιώματα όπως το να πίνει αλκοόλ και να καταναλώνει χοιρινό. Ο μη μουσουλμάνος επίσης μπορεί να εξασκήσει κάθε είδος επαγγέλματος, αρκεί μόνο να μην έχει να μην πράξει τοκογλυφία, που απαγορεύεται ρητός στο Ισλάμ. Το δικαίωμα αξιώματος, το δικαίωμα δουλειάς, κατά την άποψη του Al-Qaradawi, εφαρμόζεται σε όλα τα κυβερνητικά και διοικητικά αξιώματα, εκτός από εκείνες τις λειτουργίες που έχουν θρησκευτικό χαρακτήρα. Για παράδειγμα, το να γίνει κάποιος χριστιανός ημάμις είναι απαγορευτό, το να γίνει αρχηγός στρατού πάλι δεν επιτρέπεται, το να γίνει πρόεδρος της δημοκρατίας ή της χώρας πάλι δεν επιτρέπεται. Σχετικά με το τελευταίο, θρησκευτικής φύσεως θέματα και ζητήματα, ο μη μουσουλμάνος έχει το δικαίωμα να δικάζεται με βάση το θρησκευτικό νόμο του, Sharia Khas, ενώ για τα υπόλοιπα θέματα και ζητήματα που άπτονται, για παράδειγμα, του ποινικού δικαίου, είναι υποχρεωμένος να εκφράζεται, να εφαρμόζει την Sharia. Δηλαδή, αν πάω εγώ στο δικαστήριο και έχω ένα θέμα που έχει σχέση με την θρησκεία μου, ο δικαστής μπορεί να είναι χριστιανός, επειδή είμαι και εγώ χριστιανός. Αν το θέμα ή το ζήτημα έχει σχέση με ένα ευρύτερο γενικό πρόβλημα, ο δικαστής πρέπει να είναι μουσουλμάνος, γιατί πρέπει να εφαρμοστεί Sharia. Για την αδελφότητα, η Sharia είναι αυτό που θα μπορέσει να διασφαλίσει όλα τα δικαιώματα για τους μη μουσουλμάνους. Γι' αυτό, ας πούμε, έκαναν μια μεγάλη προπαγάνδα και στους μουσουλμάνους να εφαρμόζουν την Sharia, γιατί αν αγαπούν οι μουσουλμάνοι τους μη μουσουλμάνους, λοιπόν, αυτό που θα διασφαλίσει την ελευθερία τους και την καλή τους ζωή είναι μόνο Sharia. Και με αυτή την προπαγάνδα προσπάθησαν να το παίξουν σε δύο επίπεδα. Με τους χριστιανούς να τους πούν ναι, πρέπει να αποδέχεται το Ισλαμικό νόμο, και με τους μουσουλμάνους για να το εφαρμόζουν στην ζωή τους. Λοιπόν, η σχέση μεταξύ μουσουλμάνου και του μη μουσουλμάνου που ζουν έξω από Ισλαμικές χώρες. Λοιπόν, Al-Qaradawi επίσης σε ένα βιβλίο του που ονομάζεται «Fi fiqh al-aqalliyat al-muslima, hayat al-muslimin wasat al-mujtama'at al-ukhra», περί νομολογίας των Ισλαμικών μηνοτήτων, η ζωή των μουσουλμάνων στις άλλες κοινωνίες, έχει ως σκοπό να επιλύσει μια σειρά θεμάτων σχετικών με την ζωή των μουσουλμάνων που κατοικούν σε μη Ισλαμικές χώρες, όπου δηλαδή η Sharia δεν είναι κρατικό νόμο. Αυτό το έργο είναι μια συλλογή απαντήσεων σε ερωτήματα. Για να σας δώσω παραδείγματα από αυτά τα ερωτήματα. Για παράδειγμα, μπορεί ο μουσουλμάνος να χρησιμοποιήσει ξύδι που προέρχεται από αλκοόλ, μπορεί ο μουσουλμάνος να χρησιμοποιήσει υλικό που έχει μέσα του χοιρινό κρέας και άλλα ζητήματα τέτοιου είδους. Επίσης, διαβάζει κανείς το έργο τούτο για ερωτήματα που σχετίζονται με τους μεικτούς γάμους και με τις συνέπειες αυτών των γάμων και με τις σχέσεις
των μουσουλμάνων με τους μη μουσουλμάνους στα αυτά τα κράτη, στα μη μουσουλμανικά κράτη. Και για παράδειγμα, ο Αλ-Καραντάουι λέει μπορεί ο μουσουλμάνος να εύχεται στις γιορτές των μη μουσουλμάνων και να τους πει χρόνια πολλά και αυτό δεν θα θεωρηθεί πως ο μουσουλμάνος δέχεται την πίστη του άλλου, του μη μουσουλμάνου. Επίσης, αν καλείται ένας μουσουλμάνος σε ένα δείπνο, σε ένα τραπέζι, σε έναν μη μουσουλμάνο, μπορεί να πάει και να συμμετέχει στο δείπνο αυτό. Αλλά αν προγνωρίζει πως στο τραπέζι θα υπάρχουν απαγορευμένα φαγητά ή απαγορευμένα ποτά, είναι κατά τον νόμο της Σαρία, δεν πρέπει να πάει και θα είναι πάρα πολύ καλό να εξηγήσει την απουσία του. Δηλαδή, τι μπορεί κανείς να καταλάβει από όλο αυτό, ότι η Ισλαμική αδελφότητα κάνει μια αναγνώριση της μη Ισλαμικής αυθεντίας και ή εξουσίας, στην οποία καλείται να την σέβεται ο μουσουλμάνος που ζει σε μια μη Ισλαμική χώρα, χωρίς όμως να απαρνείται πλήρως την Αλ-Σαριά. Οι σχέσεις του μουσουλμάνου του μη μουσουλμάνου, δηλαδή που βρίσκεται εκτός από Ισλαμική χώρα και όχι του μουσουλμάνου που βρίσκεται σε μη μουσουλμανική χώρα. Οι στοχαστές της Ισλαμικής αδελφότητας, όπως είπα, διαιρούν τις σχέσεις με τους μη μουσουλμάνους που κατοικούν έξω από την Ισλαμική χώρα με βάση δύο κατηγορίες. Σε αυτούς που έχουν συνθήκες προσωρινής ειρήνης και σε αυτούς που είναι σε μια κατάσταση πολέμου. Για την δεύτερη κατηγορία, κατά την τοποθέτηση των αδελφών μουσουλμάνων, υπάρχουν τρεις επιλογές. Η αποδοχή του Ισλάμ, να παραμένουν στην πίστη τους πληρώνοντας τον φόρο της Αλτζίζια, δηλαδή να γίνουν δεμά, ή να έχουν μια σχέση πολέμου με την έκβαση της νίκης στο δίκαιο του ισχυρού. Ο Αλ-Καραντάουι ερμηνεύει τα κουρανικά χωρία που απαγορεύουν στους πιστούς μουσουλμάνους να έχουν σχέσεις με τους μη μουσουλμάνους, σαν να είναι η στάση που πρέπει να έχουν οι μουσουλμάνοι με αυτούς που επιλέγουν τον πόλεμο αντίον του Ισλάμ. Τέτοια θέση μας κάνει να καταλάβουμε καλύτερα τις απόψεις του Κούτουμπ, που δηλώνει ανοιχτά πως ο μουσουλμάνος ανοίγεται στον μη μουσουλμάνο μόνο όταν ο τελευταίος έχει μια συνθήκη ειρήνης με το Ισλάμ. Στην αντίθετη περίπτωση, πάλι κατά τον Κούτουμπ, το Ισλάμ καλείται να μάχεται τους μη πιστούς, ειδικά όταν δημιουργούν εμπόδια στην Αλ-Ντάουα, δηλαδή στην κλίση του μη μουσουλμάνου στο Ισλάμ. Πράγματι, για τον κατεξοχήν στοχαστή της αδελφότητας, ο μουσουλμάνος καλείται να μάχεται ώστε ο λόγος του Θεού να γίνεται γνωστός σε όλον τον κόσμο. Αυτή η μάχη για τον ίδιο λέγεται Al-Jihad fi Sabilillah, δηλαδή του Jihad κατά την οδό του Θεού, που ελευθερώνει την ανθρωπότητα από τον πολυθεϊσμό, από την αδίκεια και από την δουλεία. Ο Κούτουμπ στο βιβλίο του Ma'alim fi at-Tariq, Milestones, το οποίο έγραψε όταν ήταν στην φυλακή, τον φυλάκισε ο Τζαμάλ Αμπντ Νάσερ όταν ήταν πρόεδρος στην Αίγυπτο, παρέχει μια συγκεκριμένη ανάγνωση του σύγχρονου κόσμου. Ένας κόσμος που διαιρείται σύμφωνα με τον στοχαστή σε δύο κατηγορίες, το Ισλάμ και το μη Ισλάμ, δηλαδή Αλ-Τζαχιλία. Σύμφωνα με τον ίδιο, όπως ο αραβικός προϊσλαμικός κόσμος που λέγεται Τζαχιλία, που δεν ήξερε τον Θεό, κυριαρχούνταν από τα είδωλα και από ψευτικούς θεούς, έτσι η σύγχρονη εποχή είναι σε σκλαβιά νέων ψευτικών θεοτήτων, του καπιταλισμού, του κομμουνισμού, της δημοκρατίας κτλ. Η αποστολή του Ισλάμ, λοιπόν, είναι να οικοδομήσει την Βασιλεία του Θεού επί της γης, δηλαδή να σώσει την Χακιμία, την Θεία Κυριαρχία, από τις δυνάμεις του κακού και να επιβάλλει την Σαρία ως έκφραση αυτής της αποκλειστικής κυριαρχίας του Θεού. Για τον στοχαστή τέλος, οι χριστιανοί, που είναι ταυτισμένοι με τους δυτικούς και οι Εβραίοι, ταυτίζονται με τους σταυροφόρους και τους σιωνιστές. Και οι μουσουλμάνοι, κατά συνέπεια, θα πρέπει να είναι επιφυλακτικοί απέναντί τους. Η σκέψη του Κούτουμπ θεωρείται από πολλούς ως η γέφυρα που ενώνει την σκέψη των αδελφών μουσουλμάνων με αυτή των άλλων φονταμενταλιστικών ομάδων που ακολούθησαν, ειδικά με την Αλ-Κάιδα και σήμερα με την ISIS. Αυτές οι δύο ομάδες έδωσαν μια ριζοσπαστική ερμηνεία στις απόψεις του Κούτουμπ.
Τόσο, για παράδειγμα, ο Ουσάμα Μπιν Λάντιν όσο ο Αίμαν Αλ-Ζαουάχιρι πήραν στην πραγματικότητα την σκέψη του Κούτουμπ περί τζιχάντ, απορρίπτοντας τον περιορισμό της από την πλευρά του ίδιου του Κούτουμπ μόνο στο αμυνητικό πόλεμο και κήρυξαν ένα παγκόσμιο τζιχάντ με στόχο την καθιέρωση της Σαρία σε ολόκληρο τον κόσμο, σε κάθε έδαφος όπου επικρατεί η Αλ-Τζαχιλία. Αυτή η θέση είναι σαφή στα μηνύματα που απέστειλε σε όλο τον κόσμο η Μπιν Λάντιν και τις είδαμε στην Αλ-Τζαζίρα, για παράδειγμα. Ο πόλεμος, σύμφωνα με τον ηγέτη της Αλ-Κάιντα, κατευθύνεται κυρίως εναντίον των σταυροφόρων. Εδώ πρέπει να κάνουμε μια γέφυρα με τις απόψεις του Κούτουμπ. Οι σταυροφόροι είναι οι χριστιανοί της Αμερικής και της Ευρώπης και με τους σιωνιστές, που είναι Ισραήλ και όλο το εβραϊκό λαό. Κατά αυτή την έννοια, ο πόλεμος εναντίον τους γίνεται ακόμα πιο αναγκαίος υπό το πρίσμα των συμμαχιών που έχουν μαζί τους ορισμένες μουσουλμανικές χώρες. Σε αυτό το πλαίσιο, ο Αλ-Ζαουάχιρι διευκρινίζει πως το γεγονός μιας συμμαχίας με τους εχθρούς του Ισλάμ είναι μια παραβίαση του Ισλαμικού νόμου που περιγράφεται με σαφήνεια στο Κοράνι. Λοιπόν, για να πάμε σε ένα άλλο σημείο, πώς μπόρεσε η Αλ-Κάιντα να αποκηρύξει ένα τζιχάντ παγκόσμιο. Κατά την Σαρία, αυτός που μπορεί να αποκηρύξει έναν τζιχάντ είναι μόνος ο Χαλίφης. Λοιπόν, Αλ-Κάιντα τι έκανε, είπε ότι εμείς δεν αποκηρύξαμε έναν παγκόσμιο τζιχάντ, εμείς αποκηρύξαμε έναν τζιχάντ αμυνητικό. Γιατί έχουμε καταπιέσεις από τον δυτικό και σιωνιστικό κόσμο. Με όλο τους τα είδη, δηλαδή δεν είναι μόνο με πολεμικό χαρακτήρα ήταν οι επιθέσεις του δυτικού κόσμου, και με θρησκευτικό, με πολιτιστικό, με πολιτικό χαρακτήρα. Και έτσι επιφύλαξαν τον εαυτό τους από αυτές τις κατηγορίες. Τι έκανε, για παράδειγμα, σήμερα το ISIS, για να μπορέσει να αποκηρύξει έναν παγκόσμιο τζιχάντ, αποκήρυξαν και έναν Χαλίφη, ο οποίος μπόρεσε επιτέλους να πει ότι εγώ έχω την δύναμη να αποκηρύξω έναν παγκόσμιο τζιχάντ. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε, και με αυτό θα τελειώσω, η ISIS τι έκανε και πώς εφάρμοζε όλες αυτές τις σκέψεις που πέρασαν από τον Κούτουμπ και παρερμηνεύτηκαν ή ρισοσπαστίστηκαν από την Αλ-Κάιντα και τους έβαλαν σε πράξη με τους ISIS. Εάν ο χώρος στο ISIS βλέπουμε ότι στην Αλ-Κάιντα ο χριστιανός μπορεί κάποια στιγμή να έχει μια θέση σε Ισλαμική χώρα. Αλλά για το ISIS αυτό δεν ισχύει. Γι' αυτό το λόγο είδαμε ότι έχουν δημιουργήσει νέες μορφές διακρίσεων σε βάρος των θρησκευτικών μειονότητων, χριστιανών, Ιαζιδών και άλλους, επίσης σε βάρος των μουσουλμάνων που δεν ανήκουν στην Ορθοδοξία του ISIS. Είναι προφανές ότι το αυτοκαλούμενο Ισλαμικό κράτος έχει ριζοπαστικοποιήσει την σκέψη του Κούτουμπ περί της επιβολής της Σαρία, εφαρμόζοντας στην πράξη τις βασικές αρχές του. Στο πλαίσιο αυτό, η Σαρία θα πρέπει επίσης να επιβάλλεται ακόμη και μέσω βίας. Όσο και για τους χριστιανούς που ζουν σε περιοχές που κατέκτησε το ISIS, όπως η Μοσούλη στο Ιράκ και Ράκκα στη Συρία, στην θεωρία ήταν αναγκασμένοι να επιλέξουν ανάμεσα σε τρεις επιλογές, τις γνωστές επιλογές, να ασπαστούν το Ισλάμ ή να πληρώσουν την Αλτζίζια ή να δολοφονηθούν. Γιατί να δολοφονηθούν? Ο Κούτουμπ λέει να πολεμήσουν το Ισλάμ και όποιος νικήσει στο τέλος. Για το ISIS δεν έχει δικαίωμα ο μη μουσουλμάνος να πολεμήσει το Ισλάμ. Είναι μόνο και μόνο να πεθάνει. Λοιπόν, θέλω να τελειώσω την εισήγησή μου και να πω ότι οι χριστιανοί και οι μη μουσουλμάνοι σε κράτη και σε εδάφη όπου κυριαρχεί σήμερα το ISIS ζουν όλες αυτές τις εφαρμογές, τις αυστηρές και παρερμηνευτικές εφαρμόσεις της Αλ-Σαρία και έχουν επίσης ονομαστεί από το ISIS ως κουφάρ, δηλαδή άπιστοι, πράγμα που σύγχρονοι μουσουλμάνοι και το σύγχρονο που το λέμε εμείς σήμερα ουδέτερο Ισλάμ αποφεύγει. Να
ταυτοποιήσει τους μη μουσουλμάνους, ειδικά τους Αhl al-Kitab, τους χριστιανούς και τους Ιουδαίους, με τους κουφάρ, δηλαδή με τους απίστους, με τους πολυθεϊστές κτλ. Σύμφωνα με όλα όσα εκθέσαμε, καταλαβαίνουμε πως γίνεται η σύγχρονη εξτρεμιστική ερμηνεία της Σαριάς εν πολλοίς μην αποδεικτή από μέρος του μουσουλμανικού κόσμου, το οποίο αυτό το μέρος παραμένει μέχρι σήμερα σε ένα μεγάλο ποσοστό, σε ένα μεγάλο βαθμό, παραμένει σιωπηλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα από την πρόσληψη της θρησκείας του Ισλάμ σχετικώς με το τι είναι ειρήνη και βία, από την παρερμηνευμένη πρόσληψη της εφαρμογής της Σαρία κατά των μουσουλμάνων αλλά και των μη μουσουλμάνων που δεν εννοούν τη Σαρία και το Κοράνιο έτσι όπως οι αδελφοί μουσουλμάνοι και κυρίως η Αλ-Κάιντα και το ISIS, το Daesh θέλουν να επιτάσσουν. Πηγαίνουμε στις ερμηνείες του οίκου μας, τις ακραίες ερμηνείες απέναντι σε θέματα φύλου και Ισλάμ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Αναστασιάδου. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα σας μιλήσω για τις σχέσεις αντι-Ισλαμισμού και φύλου στο νεοναζιστικό λόγο της Χρυσής Αυγής. Η απεύθυνση της Χρυσής Αυγής προς τις γυναίκες αποτελεί ένα μάλλον παραγνωρισμένο ζήτημα, παρόλο που η οργάνωση διαθέτει τη δική της γυναικεία πτέρυγα, το Μέτωπο Γυναικών. Το Μέτωπο Γυναικών έχει αναπτύξει τοπικούς πυρήνες, καθώς και διαδικτυακή δραστηριότητα. Και μάλιστα ξεκίνησε τη δράση του στο διαδίκτυο το 2007 με τη δημιουργία του ιστολογίου Μέτωπο Γυναικών για το λαό και την πατρίδα, το οποίο μετράει εκατοντάδες αναρτήσεις μεταξύ του 2007 και του 2013. Επιχειρήσαμε να αναλύσουμε το λόγο του μετώπου γυναικών, όπως ξεδιπλώνεται στο συγκεκριμένο διαδικτυακό τόπο, από τη σκοπιά της κριτικής ανάλυσης λόγου. Σε ένα πρώτο στάδιο, δώσαμε έμφαση στα θέματα που αναδεικνύονται στο blog και στις σχέσεις εξουσίας που προβάλλουν ρητά ή άρρητα ή υπόρρητα μέσα από τη διαπραγμάτευση αυτών των θεμάτων. Η ανάλυση αποκαλύπτει μεταξύ άλλων ότι το Ισλάμ, οι μουσουλμάνοι και οι μουσουλμάνες αποτελούν κεντρικά θέματα και συμβάλλουν στην κατασκευή συγκεκριμένων σχέσεων βίας στο λόγο του μετώπου γυναικών. Από αυτές τις σχέσεις, άλλες προβάλλουν ως αφύσικες και επικίνδυνες, ενώ άλλες σκιαγραφούνται και νομιμοποιούνται ως φυσικές και αναγκαίες στη βάση μιας θεμελιακής αντίθεσης που διατρέχει το blog. Πρόκειται για την αντίθεση μεταξύ ενός επαπειλούμενου εμείς και ενός πολυδιάστατου, επικίνδυνου και εχθρικού, όπως παρουσιάζεται, άλλου. Οι αναφορές στο Ισλάμ, τους μουσουλμάνους και τις μουσουλμάνες, είναι κομβικές στην κατασκευή αυτών των δύο αλληλοαποκλειόμενων ομάδων μέσα από πολυπίκυλες αφηγηματικές διόδους. Παρακάτω θα εστιάσω σε δύο βασικές παρατηρήσεις για το πώς εμφανίζεται το Ισλάμ στο λόγο του μετώπου γυναικών, οι οποίες εκ πρώτης όψεως μοιάζουν αντιφατικές. Από τη μία, το Ισλάμ φαίνεται να εξυπηρετεί την κατασκευή μιας δυτικής ταυτότητας, όπου εδώ το δυτική ταυτίζεται με το ελληνική, ευρωπαϊκή, λευκή, ενώ η κατασκευή αυτής της ταυτότητας γίνεται εν μέρη με αναφορά στην κουλτούρα της ισότητας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Από την άλλη, το Ισλάμ εξυπηρετεί την αποδόμηση αυτών των αξιών της ισότητας και των δικαιωμάτων, με αναφορά στους κινδύνους που υποτίθεται ότι ενέχουν αυτές οι αξίες. Κινδύνους για την επιβίωση της ίδιας της δυτικής κοινότητας, για την οποία γίνεται συχνά λόγος στο μέτωπο γυναικών. Το φύλο εμφανίζεται εδώ ως βασικό στοιχείο στην αφήγηση των σχέσεων μεταξύ του Ισλάμ και της δυτικής ταυτότητας. Όσον αφορά την πρώτη παρατήρηση, δηλαδή τη συνεισφορά του Ισλάμ στην κατασκευή της δυτικής ταυτότητας στο λόγο του μετώπου γυναικών, είναι χαρακτηριστικό ότι οι αναφορές στους μουσουλμάνους και τις μουσουλμάνες συνεισφέρουν αποφασιστικά στη συγκρότηση ενός εξωτερικού εχθρού. Οι μετανάστες, που στο λόγο της Χρυσής Αυγής κατασκευάζονται ως ο νούμερο 1 εξωτερικός εχθρός του έθνου και της φυλής, όπως λέγεται, τονίζεται συχνά στο blog ότι είναι στην πλειονότητά τους πιστοί του Ισλάμ. Οι μουσουλμάνοι μετανάστες περιγράφονται εδώ να απειλούν τη συνοχή και την επιβίωση της Ευρώπης, της Δύσης, της Λευκής Φυλής. Έννοιες που συχνά αναφέρονται αδιακρίτως και εξηγείται ότι μέρος αυτών αποτελεί και το ελληνικό έθνος.
Η απειλή των μουσουλμάνων μεταναστών, όπως εμφανίζεται στο blog, συνίσταται στον κίνδυνο μιας φιλετικής και ταυτόχρονα πολιτισμικής αλλίωσης, που υποτίθεται ότι εγκυμονεί η παρουσία τους στο ελληνικό και ευρωπαϊκό έδαφος. Οι αφηγήσεις που συναντούμε στο μέτωπο γυναικών για την περιγραφή αυτής της διπλής απειλής περιλαμβάνουν συχνά έμφυλες αναπαραστάσεις. Πρώτον, η μουσουλμάνα γυναίκα βρίσκεται στο επίκεντρο της φιλετικής απειλής, που υποτίθεται ότι δέχεται το ελληνικό έθνος και η ελληνική φυλή, στη βάση της αναπαραγωγικής της δραστηριότητας. Σε ένα κείμενο γράφεται χαρακτηριστικά: «Οι μουσουλμάνες γεννούν κατά μέσο όρο 6 παιδιά, ενώ η Ελληνίδα σήμερα μεταβία σε 1». Ενώ σε ένα άλλο κείμενο διαβάζουμε ότι η αυξημένη αναπαραγωγική δραστηριότητα των αμόρφωτων μουσουλμάνων μεταναστριών, όπως γράφεται, συμβάλλει στον εκφυλισμό και το αδιέξοδο που βιώνει η δυτική κοινωνία. Είναι σημαντικό εδώ να τονίσουμε ότι το δημογραφικό πρόβλημα, όπως ονομάζεται, αποτελεί κεντρικό θέμα στο blog και συνδέεται πρωτίστως με τη γενική εθνική και φιλετική ταυτότητα, όπως αυτή κατασκευάζεται στο λόγο του μετώπου γυναικών. Συγκεκριμένα, η απόκτηση και ανατροφή παιδιών σκιαγραφείται ως ένα επίγον φυσικό χρέος των γυναικών προς το έθνος και τη φυλή τους, αλλά και τιμή για την ίδια τη γυναίκα, που με αυτόν τον τρόπο θεωρείται ότι υπηρετεί την αναπαραγωγή της κοινότητας στην οποία ανήκει. Ο άνδρας μουσουλμάνος, με τη σειρά του, αναπαρίσταται στο blog να απειλεί την ομαλή αναπαραγωγή της λευκής φυλής. Συγκεκριμένα, αναπαρίσταται να αποτελεί κίνδυνο για τη σωματική ακεραιότητα των λευκών γυναικών, καθώς εδώ η ανδρική βία ταυτίζεται αποκλειστικά με το πρόσωπό του. Πολλά κείμενα στο blog επιχειρούν να διαφωτίσουν τις Ελληνίδες γυναίκες για το μέγεθος και τη συχνότητα αυτής της βίας των μουσουλμάνων ανδρών σε βάρος δυτικών λευκών γυναικών. Χαρακτηριστικά κάποιοι τίτλοι από κείμενα του blog. «Αφγανοί βίασαν κοπέλα στην Ομόνια». «Αλόφιλοι οι δράστες στο 92% των ομαδικών βιασμών». «Προσοχή στις διαφυλετικές σχέσεις». Και στις τρεις περιπτώσεις γίνεται λόγος για μουσουλμάνους άνδρες που ασκούν βία σε βάρος λευκών γυναικών. Είτε πρόκειται για άγνωστες γυναίκες, είτε για συντρόφους τους. Οι πρωταγωνίστριες των κειμένων εδώ περιγράφονται να έχουν πέσει θύματα βιασμού, ξυλοδαρμού, βασανισμού, επίθεσης με οξύ, σωματεμπορίας, δολοφονίας. Είναι χαρακτηριστικό, επίσης, ότι οι έννοιες λευκός και μουσουλμάνος παρουσιάζονται ως απολύτως αλληλοαποκλειόμενες. Στα περισσότερα κείμενα του blog, εξάλλου, η έννοια αλόφιλος, όπως ρητά λέγεται, αποκλείει τον μουσουλμάνο. Εννοεί τον μουσουλμάνο. Η βία εναντίον των γυναικών παρουσιάζεται ως συστατικό στοιχείο του Ισλάμ και της μουσουλμανικής κουλτούρας και αναφέρεται συχνά στο blog για να εξηγήσει το αδύνατο της συνύπαρξης Ισλάμ και Δύσης. Αλλού γίνεται σαφής αναφορά, μάλιστα, στην υπεροχή του δυτικού, αλλά και του ελληνικού πολιτισμού, ο οποίος, μάλιστα, ο τελευταίος θεωρείται και πηγή του παγκόσμιου πολιτισμού. Σε ένα κείμενο που εξηγεί την αδυναμία της συνύπαρξης με τους υπανάπτυκτους λαούς, όπως ακριβώς γράφεται, διαβάζουμε ότι οι Έλληνες δεν μπορούν να ανέχονται κάθε είδους λαό με εκ διαμέτρου αντίθετες, ξένες προς τον ελληνικό πολιτισμό νοοτροπίες, επιβλαβείς για τους άλλους, για το περιβάλλον ή και εχθρικές συνήθειες και συμπεριφορές. Και αμέσως παρακάτω στο ίδιο κείμενο δίνονται δύο παραδείγματα αυτών των ξένων, υποτιθέμενα ξένων νοοτροπιών και συμπεριφορών. Και τα δύο αυτά παραδείγματα αφορούν την καταπάτηση των δικαιωμάτων των γυναικών σε μουσουλμανικές χώρες. Το ένα αναφέρεται σε κανόνες ένδυσης και το άλλο σε κανόνες μετακίνησης στο δρόμο. Η εικόνα δηλαδή της καταπιεσμένης μουσουλμάνας γυναίκας αποτελεί ένα σύμβολο αυτού του ασυμβίβαστου μεταξύ της δυτικής κουλτούρας της ισότητας και του Ισλάμ. Παραδόξως, η Χρυσή Αυγή παρουσιάζεται στο blog του μετώπου γυναικών ως θεματοφύλακας αυτής της κουλτούρας της ισότητας και ως εκφραστής των αξιών της ενάντια στις δυνάμεις που υποτίθεται ότι την απειλούν. Σε ένα κείμενο που απαριθμεί τους λόγους υποστήριξης προς τη Χρυσή Αυγή, διατυπώνεται ρητά μεταξύ άλλων. «Στηρίζω τη Χρυσή Αυγή γιατί η πατρίδα μας λέει ότι σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα, σέβεται τις γυναίκες. Θρησκείες μίσους, όπως το Ισλάμ, που υποβιβάζουν τη γυναίκα κάτω και από το επίπεδο του ζώου, δεν έχουν θέση στην Ελλάδα».
Περνάμε τώρα στη δεύτερη παρατήρησή μας για τις σχέσεις Ισλάμ και δυτικής ταυτότητας στο λόγο του μετώπου γυναικών. Ενώ το μέτωπο γυναικών εμφανίζεται να τάσεται με τις αξίες των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της ισότητας ενάντια σε έναν υποτιθέμενο εκφυλισμό της Δύσης, όπως εξηγήσαμε προηγουμένως, την ίδια στιγμή αποδομεί αυτές τις αξίες στη βάση ακριβώς του ίδιου κινδύνου. Οι αναφορές εδώ στο Ισλάμ, τους μουσουλμάνους και τις μουσουλμάνες είναι πάλι κομβικές. Συγκεκριμένα εξυπηρετούν την αποδόμηση της κυρίαρχης δυτικής ταυτότητας μέσω της κριτικής στις αξίες της ισότητας, της ατομικής ελευθερίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Μέσω δηλαδή της κριτικής στις αξίες οι οποίες αποτελούν και τα βασικά στοιχεία της κυρίαρχης αφήγησης για τη Δύση, τουλάχιστον κατά τη διάρκεια των τελευταίων δεκαετιών. Η Ισλαμική απειλή στις διάφορες μορφές της, όπως περιγράφηκαν αμέσως προηγουμένως, παρουσιάζεται τώρα να υποθάλπεται από τον αποκαλούμενο προοδευτισμό, όπως λέγεται, και τους οπαδούς του. Αυτός ο προοδευτισμός κατηγορείται ως κάλπικος και υποκριτικός και εδώ γίνεται λόγος για ψευτοαξίες και υποκρισία. Αυτός ο προοδευτισμός παρουσιάζεται να έχει αφήσει απροστάτευτες τις Ελληνίδες την ίδια στιγμή που κάνει λόγο για προστασία των δικαιωμάτων. Η Ευγενία Χρήστου, που είναι η υπεύθυνη του μετώπου γυναικών, σε ένα κείμενό της καταφεύγει σε μια σειρά από ρητορικές ερωτήσεις για να απεικονίσει αυτή την αντίφαση. Γράφει συγκεκριμένα. Ποια είναι σήμερα αλήθεια τα ίσα δικαιώματα που έχουν καταφέρει να κατακτήσουν οι κατηγοροί μας, να μην μπορεί η γυναίκα να κυκλοφορεί στους δρόμους ελεύθερα? Ποια είναι η ισότητα όταν υποχρεώνεσαι να ζητήσεις τη συνοδεία ενός άνδρα για να επιστρέψεις στο σπίτι σου, όταν σε ληστεύουν ή σε βιάζουν ακόμη και μέσα στο ίδιο σου το σπίτι? Πού είναι τα δικαιώματά μου να κάνω βόλτες με το παιδί μου στα πάρκα και τις πλατείες? Αλλά σε ποιες πλατείες? Σε αυτές που είναι γεμάτες τριτοκοσμικούς, γεμάτες γυναίκες που εκδίδονται, ή σε αυτές όπου το εμπόριο ναρκωτικών μεσουρανεί? Σύμφωνα με αυτό το απόσπασμα, τα ίσα δικαιώματα όχι μόνο δεν έχουν βελτιώσει τις συνθήκες ζωής των γυναικών, αλλά τις έχουν καταστήσει περισσότερο ευάλωτες και εξαρτημένες από την ανδρική προστασία. Το αίτημα για προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και οι νόμοι που υπερασπίζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα παρουσιάζονται εδώ να έχουν ευνοήσει την έξαρση της βίας τόσο στον ιδιωτικό όσο και στο δημόσιο χώρο, απειλώντας ακόμη και τις πιο απλές καθημερινές δραστηριότητες, όπως το να περπατήσει μια γυναίκα μόνη της στο δρόμο ή να κάνει βόλτα με τα παιδιά της. Εδώ, μάλιστα, έχει ενδιαφέρον το πώς η γυναικεία ταυτότητα, κάτι που διατρέχει όλο το blog, κατασκευάζεται ως πρωτίστως μητρική ταυτότητα και πως ταυτόχρονα περιγράφεται να κινδυνεύει από μια υποτιθέμενη αύξηση της εγκληματικότητας, όπου εδώ η εγκληματικότητα αποδίδεται σε αυτό που ονομάζεται αθρώα συγκέντρωση μεταναστών, κυρίως μουσουλμάνων μεταναστών στις πόλεις. Μάλιστα, σε ένα κείμενο διαβάζουμε αυτό λεξί. Συναντούμε πια ανθρώπους προερχόμενους από τόπους διαφορετικής νοοτροπίας και ηθών, που αύξησαν δραματικά την ήδη υπάρχουσα εγκληματικότητα. Οι υποστηρικτές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων κατηγορούνται για την προστασία αυτών ακριβώς των ανθρώπων διαφορετικής νοοτροπίας και ηθών, όπως λέγεται, που θεωρείται ότι έχουν κατακτήσει τις πόλεις και απειλούν τους γηγενείς. Η πολιτική ορθότητα, η ισότητα, η πολυπολιτισμικότητα, η δημοκρατία μπαίνουν στο στόχαστρο του μετώπου γυναικών, αποδομούνται, χλευάζονται και απορρίπτονται ως όπλα στα χέρια αυτών των προοδευτικών που περιγράφονται να προστατεύουν εγκληματίες μουσουλμάνους μετανάστες αντί να επιδιώκουν την απέλασή τους. Χαρακτηριστικά γίνεται λόγος για μια δικτατορία των προοδευτικών, η οποία συγκροτεί και ένα βασικό εσωτερικό εχθρό στη φιλετική κοινότητα, όπως την αντιλαμβάνεται η Χρυσή Αυγή και το μέτωπο γυναικών. Συγκεκριμένα είναι η πίστη στο άτομο, στην ατομική ελευθερία και στα ατομικά δικαιώματα, όμως, που αποτελεί τη θεμελιακή αξία αυτού που στο μέτωπο γυναικών κατασκευάζεται ως προοδευτισμός. Σύμφωνα με σε αυτή την πίστη, στην πίστη δηλαδή στα δικαιώματα του ατόμου, εναντιώνεται η Χρυσή Αυγή, καθώς ρητά λέγεται ότι αντίκειται στην ιδεολογία της. Σύμφωνα με την ναζιστική φιλετική θεωρία που πρεσβεύει η οργάνωση και όπως εξηγείται σε ένα από τα ιδεολογικά της κείμενα με σαφήνεια, στο κέντρο του κόσμου δεν μπορεί να είναι το άτομο, δεν πρέπει να είναι το άτομο, αλλά η φυλή ως κοινότητα.
εδώ τα άτομα θεωρούνται και αντιμετωπίζονται ως ένα είδος αναλώσιμων στοιχείων της φυλής. Γι' αυτό και στο μέτωπο γυναικών γίνεται συχνά λόγος για μια σύγχρονη ηθική κρίση και κρίση αξιών στις δυτικές κοινωνίες. Ο φεμινισμός και η ισότητα των φύλων απορρίπτονται ακριβώς για τους ίδιους λόγους. Στο βαθμό δηλαδή που υπερασπίζονται την ατομική ελευθερία των γυναικών, θεωρείται ότι τις απομακρύνουν από το φυλετικό τους καθήκον, δηλαδή την αναπαραγωγή του έθνους και της φυλής. Μια αποστολή που καθίσταται ακόμη πιο κρίσιμη λόγω ακριβώς του υποτιθέμενου αναπαραγωγικού ανταγωνισμού με τις αλλόφυλες μουσουλμάνες, όπως εξηγήσαμε προηγουμένως. Από τα προηγούμενα μπορούμε να συνάγουμε δύο βασικά συμπεράσματα. Πρώτον, οι θέσεις του ιστολογίου για τα ανθρώπινα δικαιώματα μοιάζουν αρχικά αντιφατικές, αλλά δεν είναι. Το μέτωπο γυναικών, δηλαδή, από τη μία τάσεται με την ισότητα, τα ανθρώπινα δικαιώματα, την ελευθερία και από την άλλη τα απορρίπτει ως ξεπερασμένα και καταστροφικά. Η φαινομενική αυτή αντίφαση λύνεται αν δεχτούμε ότι πρόκειται για έννοιες που ο νεοναζισμός με στρατηγικό τρόπο επιδιώκει να οικειοποιηθεί και να επανανοηματοδοτήσει. Όπως έχει επισημανθεί και από άλλους ερευνητές και ερευνήτριες του ακροδεξιού λόγου, συνήθως θεωρούμε τις ιδέες της ισότητας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων ιδέες προοδευτικές. Φαίνεται όμως στη σημερινή εποχή, εν μέσω έντονων κοινωνικών και πολιτικών ανταγωνισμών, για τη διεύρυνση, για τον περιορισμό των δικαιωμάτων, της ισότητας, της ελευθερίας, της δημοκρατίας, διαμορφώνονται νέες κοινωνικές και πολιτικές δυναμικές που θέτουν αυτά τα αυτονόητα ξανά υπό διαπραγμάτευση και τους αποδίδουν και νέα νοήματα. Δεύτερον, ο νεοναζισμός αυτοπαρουσιάζεται ως η μοναδική πολιτική δύναμη που ενδιαφέρεται, που αγωνιά, που κατανοεί τι συμβαίνει στην κοινωνία, που κατέχει την αλήθεια. Ως η μοναδική πολιτική δύναμη που μπορεί να εγγυηθεί την επιβίωση και την ευρωστία της κοινότητας. Δεν είναι τυχαίο εξάλλου ότι κάνει λόγο για ένα νέο διαφωτισμό. Μελετώντας το λόγο του μετώπου γυναικών για τα ανθρώπινα δικαιώματα και την ισότητα, διαπιστώνουμε ότι αυτό που προτείνεται προς τις γυναίκες είναι μια νέα πολιτική ταυτότητα. Στην πραγματικότητα πρόκειται για μια αναδόμηση του εθνικισμού και του ρατσισμού προς μια νεοναζιστική κατεύθυνση. Προς μια κατεύθυνση δηλαδή όπου ισχύουν οι νόμοι ενός φυσικού φυλετικού δικαίου, δηλαδή νόμοι ιεράρχησης και βίαιης πειθάρχησης των ανθρώπων σε άνισες μεταξύ τους σχέσεις. Σε αυτή την αναδόμηση, ο νεοναζισμός αξιοποιεί τον αντι-ισλαμικό και αντι-μουσουλμανικό λόγο, που τείνει να γίνει όμως καθημερινός τρόπος σκέψης στην Ευρώπη κατά τις τελευταίες δεκαετίες. Και αξιοποιεί επίσης και ζητήματα σχέσεων έμφυλης εξουσίας, που επίσης παραμένουν ανοιχτά στις κοινωνίες μας έως σήμερα. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μας μεταφέρατε μία σύγχρονη πραγματικότητα, είναι πολύ άγνωστη. Και σας ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε καλή έκβαση στην έρευνά σας. Πότε τελειώνετε? Είναι μία πάντοτε καλή ερώτηση απέναντι σε υποψηφίους διδάκτορες. Μόλις άρχισα, αλλά θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Ήδη έχετε προχωρήσει όμως πολύ καλά και συγχαρητήρια πολλά. Και στον σύμβουλο καθηγητή σας και βέβαια και στην άλλη συνεργάτηδά σας, η οποία τώρα είναι στην Αμερική. Και αυτά τα διεπιστημονικά και διατλαντικά έχουν ακόμη μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστούμε. Δεν ξέρω ποιο να κάνω την ερώτηση. Θα είμαι σύντομος και θα μιλήσω και αργά, γιατί το ζήτησε και η κυρία Κούκουρα. Μεταφέρω μια κουβέντα που είχαμε κατά τη διάρκεια αυτής της συνεδρίας. Νομίζω, ζητούμενο αυτή τη στιγμή στον δυτικό κόσμο, συζητιέται, εδώ δεν το έχουμε θίξει ακόμα και νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε, είναι ακόμα πιο αργά. Εντάξει. Ζητούμενο, λοιπόν, για πολλούς στον δυτικό κόσμο, ώστε να γίνει αποδεκτό το Ισλάμ τόσο με την παρουσία του στην Ευρώπη και στην Αμερική, στην Αυστραλία, αλλά και με την παρουσία του στον χώρο που εδράζεται ούτως ή άλλως, είναι η φιλελευθεροποίησή του. Καταφέραμε καλώς ή κακώς τον χριστιανισμό να τον φιλελευθερωποιήσουμε σε μεγάλο βαθμό.
Έτσι, δυνάμεις οι οποίες στο παρελθόν μπορεί να ήταν αντιθρησκευτικές, σήμερα μπορούν να συμβιβαστούν και με αυτή την εκδοχή του χριστιανισμού. Δεν ξέρω κατά πόσο το ίδιο πράγμα μπορεί να γίνει με το Ισλάμ. Και κυρίως, από τη στιγμή που το Ισλάμ πλέον ζει κοντά μας, είναι και αυξάνεται και στις κοινότητες στον δυτικό κόσμο, βλέπετε εσείς κάτι τέτοιο να συμβαίνει? Πρέπει να συμβεί αυτό το πράγμα? Και αν όχι, καθότι ο πρώτος ομιλητής, τον οποίον χαίρομαι γιατί για δεύτερη φορά τον ακούω, του θυμίζω μια συνάντηση πριν από 5 χρόνια στην Αλεξανδρούπολη για το περιβάλλον, αν τη θυμάται, μας μίλησε για το Ισλάμ παραδοσιακά, όπως θα μιλούσε και ένας Ορθόδοξος ιερέας για την χριστιανική μας Ορθόδοξη πίστη. Αυτή η πίστη όμως και του Ισλάμ και της Ορθοδοξίας έχουν ζητήματα με τον σύγχρονο φιλελευθερισμό. Τι γίνεται λοιπόν όταν το περιβάλλον απαιτήσει αυτές τις προσαρμογές και εμείς λέμε ότι ναι, εντάξει, αγαπάμε τον συνάνθρωπο, αλλά έχουμε ένα πρόβλημα να τις εγκολποθούμε. Ευχαριστώ. Όταν κάνεις λόγο για φιλελευθερισμό, αναφέρεσαι μάλλον στην εκοσμίκευση. Για να μην βάλω αυτό το παράγοντα, εντάξει, μιλάμε για τα δικαιώματα των γυναικών, θα βάλουμε τα δικαιώματα των ομοφυλοφίλων, αμβλώσεις και διάφορα άλλα ζητήματα τα οποία κανείς μπορεί να θίξει. Την εκοσμίκευση. Ξέρεις, αυτό είναι ένα θέμα μεγάλο για τις Ισλαμικές κοινωνίες και απαντάται με διαφορετικό τρόπο μέχρι να το μεταφράσει από κοινωνία σε κοινωνία. Παραδείγματος χάρη, η σύγχρονη Ιρανική κοινωνία, η οποία θεωρείται και πολύ το Ιρανικό κράτος πολύ σκληρό και θεοκρατικό, έχουν προχωρήσει πάρα πολύ σε θέματα βιοειθικής και δέχονται ακόμη και σπέρματα οδοτών μη μουσουλμάνων, με συνέπεια να έχουν επενδύσει και σε μια οικονομία η οποία ακριβώς οδεύει προς τα εκεί. Βέβαια, το θέμα της εκοσμίκευσης γενικότερα είναι ένα θέμα που είναι συγκρουσιακό και ακριβώς γι' αυτό χρησιμοποιείται και το πολιτικό Ισλάμ και πολλοί σύγχρονοι μουσουλμάνοι διανοητές ουλεμάδες, οι οποίοι προέρχονται από το θρησκευτικό χώρο, λένε ότι η χρήση του πολιτικού Ισλάμ είναι γεννήθηκε ως απάντηση στην αποικιοκρατία και συνεπώς και εδώ η αποικιοκρατία νοείται ως ο φορέας του φιλελευθερισμού και της εκοσμίκευσης. Άρα έχουμε πολλαπλών είδων συγκρούσεις και ιδεολογικές και θρησκευτικές και πολιτικές, αλλά υπάρχει ένας αναλυτής εξαιρετικός από τη Λέβεν, του οποίου μου διαφεύγει το όνομα, το έχω στον υπολογιστή μου, θα το δω μετά, και είπε ότι πολλές φορές η συνάντηση, και αυτός επενδύει σε διαθρησκειακά θέματα, η συνάντηση των χριστιανών και των μουσουλμάνων φαντάζουν πολύ δύσκολες, όχι γιατί πρόκειται για διαφορετικές όψεις, αλλά γιατί πρόκειται για την ίδια όψη για την διαφορετική όψη του ιδίου νομίσματος. Αυτά. Παρακαλώ. Αρχίζοντας ότι εμείς οι μουσουλμάνοι σκέφτομαι και λέμε ότι τα δικαιώματα της γυναίκας έδωσε το Ισλάμ και αυτά που γίνεται στην Ευρώπη τέτοια πράγματα, υπάρχει στο Ισλάμ κανόνες για κάθε γένος, δηλαδή για τον άντρα ή για τον γυναίκα. Ο καθένας ξέρει τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του. Δηλαδή η Δύση όταν φωνάζει για κάτι που δεν ταιριάζει ή δεν γίνεται στο Ισλάμ, δεν θα δεχτεί αυτά τα θελήματα της γυναίκας ή του άντρα όταν γίνεται, δηλαδή όταν τσακίζει με τις διατάξεις του Ισλάμ. Δηλαδή συγκρίνεται. Ο μουσουλμάνος πιστεύει ότι η γυναίκα έχει τα δικαιώματά της, άσχημα αυτά που ακούμε ή που βλέπουμε και στο Ισλαμικό κόσμο. Αλλά τι λέει το Ισλάμ, τι λέει το αυθεντικό Ισλάμ και τι πρέπει να κάνει ο καθένας στο Ισλάμ. Αυτό εννοώ. Αν θέλει να βάλει κάτι ο συνάδελφος, μπορεί να... Λοιπόν, για να απαντηθεί τέτοιο ερώτημα υπάρχουν πολλά προβλήματα που πρέπει να τα πούμε. Πρώτα απ' όλα, στο Ισλάμ δεν υπάρχει ιεραρχία. Δεν υπάρχει ένας πάπας που να αποφασίζει και να δώσει λύσεις. Δεν υπάρχει επίσκοπος, δεν υπάρχει ιερέας. Και όσο ήθελε το Αλ-Αζχαρ να έχει μία ιεραρχική δύναμη στο Ισλάμ και σε θέματα τέτοιου είδους, δεν μπορεί να το έχει, γιατί η φύση του Ισλάμ δεν περιέχει μέσα της το ιερατείο.
Το ένα. Το δεύτερο, ο Ισλαμικός κόσμος δεν πέρασε από modernity και late modernity. Και δηλαδή, γρήγορα όλα τα αποτελέσματα που πέρασε η Ευρώπη και ο δυτικός κόσμος, τα θέλαμε να τους τα δώσουμε και να τα εφαρμόζουμε στο Ισλαμικό κόσμο και με τη βία πολλές φορές. Και πίσω από πάρα πολλά που συμβαίνουν σήμερα στο αραβικό κόσμο και στο Ισλαμικό κόσμο της Μέσης Ανατολής, υπάρχουν και τα πολιτικά παιχνίδια από πίσω. Και άλλο θέμα είναι ότι το Ισλάμ, σαν θρησκεία, η Σαρία δεν μπορεί να μην εφαρμοστεί για έναν πιστό μουσουλμάνο και να ζήσει στην Δύση. Και όσο υπάρχουν φατουάδες στα ελληνικά, νομοκανόνες, ερμηνείες της Σαριά, βλέπουμε ότι πάντοτε λέγεται στο τέλος, αν μπορείς να εφαρμόσεις την Σαριά, θα ήταν καλύτερο για σένα. Και αυτό νομίζω ότι το έχουμε καταλάβει και από τις απόψεις των αδελφών μουσουλμάνων που θεωρούνται πιο ελεύθεροι στο φονταμενταλισμό Ισλάμ. Ωραία. Παρακαλώ. Να δώσουμε τώρα... Κυρία καθηγήτρια, εσείς θα αποφασίσετε. Να δώσουμε το λόγο στους φοιτητές ή σε εσάς. Εσείς θα μας πείτε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ, Δεσποινής. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Πισράρα Εμπέιτ, αν το λέω σωστά, συγγνώμη, αν κάποιος στην Αραβία μπορεί να μιλήσει με παρησία για τις μουσουλμανικές σπουδές που κάνει και για τις αντιισλαμιστικές σπουδές που κάνει, και την κυρία Μαριάνθη Αναστασιάδου, αν υπάρχουν αντίστοιχα μέτωπα γυναικών εθνικιστικών οργανώσεων στο εξωτερικό. Τι εννοείται αντιισλαμικές σπουδές, δεν καταλάβαμε. Αν μπορεί να... Ναι, αν κατακρίνεται στην Αραβία αντιισλαμιστικές σπουδές, θεολογικές αντιισλαμιστικές σπουδές. Ναι. Με αρνητικό κριτικό τρόπο, ναι. Να απαντήσει πρώτα η συνάδελφος. Είναι ερευνήτρια, σας ευχαριστούμε πολύ. Γενικότερα, αν μιλάμε για την Ευρώπη, τουλάχιστον, η άκρα δεξιά, η ευρύτερη, όχι μόνο καθαρά ο νεοναζισμός, κάνει μια απόπειρα προσέγγιση των γυναικών, και αυτό εξαρτάται από χώρα σε χώρα. Αλλού υπάρχουν γυναικείες οργανώσεις, αλλού όχι, λειτουργούν με διαφορετικό τρόπο, αλλά ιδιαίτερα οι νεοναζιστικές οργανώσεις έχουν στην λειτουργία τους τη δημιουργία γυναικείων, οργανώσεων, μιας γυναικείας πτέρυγας. Αυτό, δεν ξέρω. Για την ερώτηση που μου κάνατε, να μιλήσουμε για την Αραβία έτσι με γενικό τρόπο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή δεν μπορεί κανείς να πει ότι στη χώρα μου είμαι στο Ισραήλ, δηλαδή, και σπουδές για Ισλάμ εξαρτώνται από την πολιτική της χώρας και από τα πανεπιστήμια της χώρας κτλ. Γενικά για το Ισλαμικό κόσμο υπάρχουν κριτικές σπουδές. Θα σας πω μόνο ένα παράδειγμα και έτσι θα καταλάβετε. Μια φίλη μου που είναι θεολόγος, μουσουλμάνα, δηλαδή θεολόγος από την Ισλαμική, ίσως μουτακάλιμα, θα μπορούσε κάποιος να το πει στα αραβικά. Όταν γίνανε όλες αυτές τις σφαγές στη Συρία και μιλούσαμε, μου είπε, ξέρεις πού είναι το πρόβλημα στο Ισλάμ? Για πες. Είπε ότι έχουμε ένα πρόβλημα. Τα κείμενά μας, ναι μεν, περιέχουν βία, περιέχουν εντολές για βία κτλ. Πού είναι το πρόβλημα? Ότι δεν εφαρμόζουμε ιστοροκριτική μεθοδολογία στο Κοράνιο. Όχι όλοι βέβαια. Και όποιος εφαρμόζει τέτοιες μεθοδολογίες στο Κοράνιο σήμερα, θεωρείται αιρετικός πολλές φορές από τον Ορθόδοξο Ισλάμ. Δηλαδή υπάρχει ένας ενδοϊσλαμικός διάλογος και εγώ προσωπικά
θέλω να πιστέψω ότι κάποια στιγμή θα εφαρμοστούν τέτοιες νέες μεθοδολογίες και στο ίδιο το Κοράνιο, όπως κάνουμε εμείς οι Δυτικοί, όπως κάνουν οι επιστήμονες στην Δύση, και εφαρμόζουν τέτοιες μεθοδολογίες στο Ισλάμ, και τέτοιες μεθοδολογίες δεν είναι πάντοτε, δηλαδή δεν δέχονται οι μουσουλμάνοι πάντοτε τέτοιες ερμηνείες για το Κοράνιο, για το Ισλάμ, για την παράδοση, και είναι πολύ πολύπλοκη αυτή η κατάσταση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επειδή ο χρόνος είναι πολύ λίγος, θα δώσω το λόγο στον πατέρα Ιουστίνο, στην καθηγήτρια την κυρία Κούκουρα, και θα κλείσει ο πατέρας Ιωάννης. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους δύο συναδέλφους θεολόγους, διότι μοιράστηκαν μαζί μας, φαντάζομαι, την δική τους προσωπική αγωνία για όλο αυτό το οποίο συμβαίνει στον Ισλαμικό κόσμο, και όσο τους άκουγα, πάρα πολλές φορές ήρθα στη δική τους θέση, διότι και εμείς, ξέρετε, ως θεολόγοι και εγώ ως κληρικός, πολλές φορές βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση να αντιμετωπίσουμε τέτοια φαινόμενα φονταμενταλισμού που υπάρχουν στα ορθόδοξα δικά μας χριστιανικά περιβάλλοντα. Δεν είναι κάτι ξένο δηλαδή και προς εμάς. Ήθελα να ρωτήσω, αφορά και τους δυο σας αυτή η ερώτηση, πολύ σύντομα, αυτό το οποίο εγώ πολλές φορές έχω σκεφτεί, είναι πώς τελικά το Ισλάμ, από αυτό που ξεκίνησε να μας λέει ο κύριος Τζιχάντι, που μόνο Τζιχάντ δεν είναι ο άνθρωπος αυτός, φτάσαμε σε ένα Ισλάμ το οποίο να είναι τόσο πολεμόχαρο, τόσο ενάντια στην ζωή, την ανθρώπινη. Και κάτι που αφορά εσάς, κύριε Εμπάιτ, είναι το εξής. Είπατε ότι αν κάποιος κληθεί σε ένα δείπνο και γνωρίζει ότι εκεί θα υπάρχουν απαγορευμένες τροφές και απαγορευμένα ποτά, δεν θα πρέπει να πάει. Αν γνωρίζει ότι θα υπάρχει μια χριστιανική προσευχή, μπορεί να πάει. Ευχαριστώ. Κυρία Κούκουρα, να μαζέψουμε όλες τις ερωτήσεις για να κλείσουμε κιόλας. Οπωσδήποτε η παρατήρηση δείχνει ότι άλλο είναι διανοούμενο τι κάνουμε κι άλλο ο ημάζες των ανθρώπων που οδηγούνται, πώς φανατίζονται, που είναι βασικό αυτό, πώς φανατίζονται και πώς αυτοθυσιάζονται εν ονόματι κάποιου κράτους. Ήθελα να σας ρωτήσω, στους διανοούμενους, κατά πόσο υπάρχει μια σοβαρή συζήτηση για την εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που από κοινού παραδέχονται τα πολιτισμένα κράτη, και η παράδοση η Ισλαμική πολύ καταλογίζει ότι είναι κατασκεύασμα των χριστιανικών κοινωνιών. Κατά πόσο υπάρχει μια τέτοια σκέψη για να θεωρηθούν ότι έχουν ένα παγκόσμιο κύριο και στην περιοχή του Ισλάμ. Ώστε άμα υιοθετηθεί αυτός ο χάρτης, είναι σημείο αναφοράς. Δεν σημαίνει ότι εφαρμόζονται, γιατί και οι λεγόμενοι χριστιανοί τα έχουν καταπατήσει πολλάκις. Αν δεν υπάρχει και η κοινωνική δικαιοσύνη τώρα. Αλλά έστω σαν σημείο αναφοράς. Πατέρα Ιωάννη. Να το ανοίξετε. Σας προσφώτισε για ότι μας μουσουλμάνους. Είμαστε όλοι παιδιά του Θεού, όλοι, όπως και να ανήκουμε σε όποια θρησκεία και μία. Είναι μεγάλη λέξη αυτή που μας ανέφερε. Μεγάλη λέξη. Αυτό έχω δει με τους μουσουλμάνους που μας δουν από το Παρίσι. Αρχάει οι μουσουλμάνοι που στέλνουν τα χρήματά τους στην Αλγερία για να ζήσουν τις γυναίκες, τα παιδιά κτλ. Είναι ποιοτικό αυτό το πράγμα. Αυτό επίσης το γεγονός ότι διαχειριστούμε τους μουσουλμάνους από τους ακραίους μουσουλμάνους. Δηλαδή τους φανατικούς μουσουλμάνους. Δεν είναι μουσουλμάνοι. Είναι απαράδεκτη παντελώς, είτε πολιτικά, είτε θρησκευτικά, είτε αλλιώς πολιτικά. Μεγάλη σημασία αυτό. Και σας πω ότι στην Γαλλία, που πέρασα κάποια χρόνια, εκεί προσεύχονται μουσουλμάνοι και χριστιανοί σε πολλές χώρες της Γαλλίας σήμερα, όχι χθες, σήμερα. Το ίδιο και όταν πήγε ο Πάπας Βενέδικτος στους Αγίους Τόπους, στο
Λίβανο προσευχόταν μουσουλμάνοι και χριστιανοί καθολικοί, που είναι λιγότεροι σήμερα καθολικοί, περισσότεροι μουσουλμάνοι. Ισορρίπτει τον τόπο μας και αυτή η διάσταση, η πραγματικότητα λέει το αυτό. Η πίστη και ο μελετάνε το Ευαγγέλιο, το Ισλάμ, στα σωστά του σημεία. Και έτσι προοδεύουμε και ο Θεός μας επιλογεί. Σας ευχαριστούμε πολύ για την τοποθέτησή σας. Κύριε Τζιχάντ, ο λόγος σε εσάς. Αυτά που συμβαίνουν στον κόσμο, εμείς δεν το θεωρούμε, είναι από το Ισλάμ. Δηλαδή, σε χαντίς κουτσί, όπως λέμε, η παράδοση του προφήτη Μωάμετ, αλλά είναι από τον Θεό, εγώ που έχω σημειώσει, «Inni χαρράμτου ζούλμα αλά νεφσι, wa χαρράμτουhu φίμα μπέινακουμ». Ο Θεός μας ειδοποιεί και λέει, με τα λόγια του προφήτη Μωάμετ δηλαδή, «Ο υπηρέτες μου, έχω απαγορεύσει την καταπίεση στον όνομά μου και την έχω απαγορεύσει ανάμεσά σας. Ποτέ λοιπόν να μην καταπιέζεται ο ένας τον άλλον». Αυτό είναι μεταξύ των μουσουλμάνων και αυτά που συμβαίνουν έτσι, δηλαδή δεν θεωρούνται κάτι που να είναι από το Ισλάμ. Και πάλι ο προφήτης Μωάμετ λέει, βοηθήστε τον αδερφό σας είτε είναι καταπιεστής είτε είναι καταπιεσμένος. Και οι οπαδοί του ρωτήθηκαν, λένε, τότε ρώτησαν τον προφήτη, ο απεσταλμένε του Θεού, να βοηθήσω κάποιον που είναι καταπιεσμένος, αλλά πώς να τον βοηθήσω όταν κάποιος που είναι καταπιεστής. Τότε απάντησε ο προφήτης, μπορείς να τον εμποδίσεις και να τον συμβουλέψεις να απομακρυνθεί από την καταπίεση. Έτσι θα τον βοηθήσεις, λέει. Και αυτό είναι ένα χαντίς Μπουχάρι στο Μουσλιμ. Ακόμα και ένας καλός λόγος και ακόμα μια συμβουλή είναι δηλαδή μια φιλανθρωπία και μπορούμε να πούμε, είναι τζιχάντ. Δηλαδή δεν είναι να πάρεις το σπαθί στο χέρι σου και να πας για πόλεμο. Τώρα στο Ισλαμικό κόσμο βρίσκεται δηλαδή και στην Ινδία και στην Ινδονησία και παντού στον κόσμο που δεν έχει φτάσει εκεί σπαθί, ούτε με κανένα τρόπο δηλαδή από τα παλιά ως σήμερα δεν έχει φτάσει στη Μαλαισία και στην Ινδονησία σπαθί. Αλλά όλα με έθιμα και ήθη των μουσουλμάνων και με τη συμπεριφορά των μουσουλμάνων μεταξύ τους και μεταξύ των αλλοθρήσκων, δηλαδή επηρεάστηκαν και ασπάστηκαν το Ισλάμ, μπορούμε να πούμε με αυτόν τον τρόπο. Ευχαριστώ. Για να είμαι και εγώ σύντομος στις τρεις ερωτήσεις, να αρχίσω με την ερώτηση της κυρίας Κούκουρα. Νομίζω όταν τέθηκε στο Ισλαμικό κόσμο για τα ανθρώπινα δικαιώματα σαν κείμενο βάσης, οι μοναδικοί που το δέχτηκαν ήταν οι Παλαιστίνοι. Όλος ο άλλος ο αραβικός κόσμος αρνήθηκε γιατί υπάρχουν πάρα πολλά σημεία που εναντιώνονται με την Σαριά. Και αυτό είναι νόμος στο Ισλάμ. Οι Παλαιστίνοι το δέχτηκαν όχι στο όνομα του Ισλάμ, στο όνομα της Παλαιστίνης σαν χώρα, γιατί περνάνε δύσκολες στιγμές με το Ισραήλ και με τους πολέμους κτλ. Και αυτό είναι πρόβλημα στο Ισλάμ και ακόμα συζητιέται. Και νομίζω όταν ο νυν πρόεδρος της Αιγύπτου μπήκε στο Αλ-Άζχαρ και είπε πρέπει να έχουμε μια ανανέωση στο Ισλαμικό λόγο, ανανέωση στην Ισλαμική θεολογία και πρέπει να αποφευχθεί όλος αυτός ο φονταμενταλικός κτλ. Σημαίνει ότι, και εγώ ξέρω πάρα πολύ τι συμβαίνει σήμερα στο Αλ-Άζχαρ και τι διάλογος Ισλαμικό στο Αλ-Άζχαρ συμβαίνει, υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση τι θα γίνει και τι θα κάνουμε. Ινσάλα. Ναι, μιλάμε για κρατικό επίπεδο, ναι, για κρατικό επίπεδο υπάρχουν συμφωνίες. Εδώ μιλήσαμε για εκπροσώπους του Ισλάμ σαν θρησκεία και είπα ότι γι' αυτό έχουμε
χώρες που οι θεολόγοι που δέχονται και άλλοι που δεν δέχονται, γιατί δεν υπάρχει ένα ιερατείο ή ένα Βατικανό στο Ισλάμ. Και εδώ μου επιτρέπεις, εδώ μπορεί να κατανοήσει κανείς και να μην είμαστε πάντοτε απολογητικοί απέναντι στις τοποθετήσεις μας όταν αναφερόμαστε στο μουσουλμανικό κόσμο, να κατανοήσει κανείς τις διενέργειες και τις συγκρούσεις που υπάρχουν στις μουσουλμανικές κοινωνίες μεταξύ των κρατών, έστω και μοναρχικών κρατών σε πολλές περιπτώσεις, αλλά προσπαθούν να κάνουν μία μετάβαση από τη θρησκεία στην πολιτεία, σεβόμενη βέβαια τη θρησκεία, και να κρατήσουν τη Σαρία κυρίως στο οικογενειακό δίκαιο και τις άλλες μορφές δικαίου, ποινικό κλπ. Προσπαθούν να τις συγχρονίσουν με τα δίκαια άλλων ευρωπαϊκών χωρών, σεβόμενοι βέβαια και πολλές φορές τα τοπικά συμφραζόμενα, και το πολιτικό Ισλάμ έτσι όπως επανέρχεται, το οποίο μιλά για επιστροφή στη Σαρία, και είναι αυτό το λεγόμενο μεταμοντέρνο που ήδη το είχε παρατηρήσει ο Μισελ Φουκώ το 1979 με την Ισλαμική Ιρανική Επανάσταση. Και εδώ τώρα βέβαια το ζητούμενο είναι ποιος είναι ο λόγος των λογίων ουλεμάδων, αυτών που έχουν πλέον τραφεί εντός της Δύσεως και έχουν μεγάλα αξιώματα, πολιτικά αξιώματα στις χώρες τους, και προσπαθούν να διατηρήσουν τις ισορροπίες μεταξύ θρησκείας, πολιτικής και κοσμικότητας, γιατί πολλοί από αυτούς είναι και κοσμικοί και θρησκευόμενοι και θέλουν το καλό των κοινωνιών τους. Αυτά είναι τα μεγάλα ερωτήματα για τις ίδιες τις μουσουλμανικές χώρες. Πάμε στην άλλη ερώτηση για την προσευχή. Είναι πολύ... και για την Αλ-Κάιντα και για όλους αυτούς τους ακραίους φονταμενταλιστές, ούτε καν δείπνο δεν επιτρέπεται, ούτε καν να πεις ένα γιάστε στο μην μουσουλμάνο μπορείς να το κάνεις. Για την αδελφότητα, Ισλαμική αδελφότητα, υπάρχει μια διαφορά στο εντός Ισλαμικού και εκτός Ισλαμικού χώρου. Στο έξω μπορείς να πας και να γίνει μια προσευχή, μπορείς. Γιατί δεν επικρατεί και η Σαριά. Στο Ισλαμικό χώρο θα αναφέρω μόνο ένα παράδειγμα. Όταν ο Ασίσι παραβρέθηκε για πρώτη φορά στην ιστορία της Αιγύπτου στην Θεία Λειτουργία των Χριστουγέννων φέτος στους Κόπτες και είπε χρόνια πολλά, δεν έμεινε πολύ χρόνο μέσα, μόνο μπήκε στην εκκλησία και είπε χρόνια πολλά στους Κόπτες της Αιγύπτου και τους Χρένους της Αιγύπτου, έγινε μια μεγάλη φασαρία πώς ένας μουσουλμάνος μπόρεσε και να μπει και να είναι σε ένα χριστιανικό ναό και να πει χρόνια πολλά. Αυτό μπορεί να λέει πολλά. Παραπάνω υπάρχει μια εσωτερική σύγκρουση, όπως είπαμε, και υπάρχουν πολλές απόψεις για τέτοια θέματα και πάντοτε εξαρτάται από το ρεύμα, από το θεολογικό ρεύμα. Δηλαδή, έχουμε την μουσουλμανική αδελφότητα, αλλά έχουμε και τους Σαλαφίτες. Και είναι, ναι, μεν ένα κλάδος της αδελφότητας, αλλά έχει πάρα πολλές παρατραβηγμένες απόψεις. Και το τελευταίο ερώτηση, τι θα γίνει, πώς είναι η κατάσταση σήμερα κτλ. Εγώ θέλω να είμαι και λίγο ειλικρινής. Ας δούμε λίγο στην ιστορία τι κάναμε, τι έγινε στην ιστορία. Πάντοτε ήμασταν εμείς, για παράδειγμα, χριστιανοί άγιοι στην ιστορία μας. Δεν κάναμε κι εμείς σφαγές εναντίον άλλων. Και το ίδιο, το Ισλάμ, σήμερα, πώς είναι σήμερα, και στην ιστορία πώς ήταν. Ας είμαστε ειλικρινείς. Τι έκανε και το Ισλάμ στην ιστορία και τι κάναμε εμείς στο Ισλαμικό χώρο και στο Αραβικό χώρο και τι αντιδράσεις υπάρχουν σήμερα. Δηλαδή, εγώ δεν θα απαντήσω, θα θέσω ερωτήματα, γιατί σε τέτοιο ερώτημα πρέπει πάντοτε να πούμε εμείς τι κάναμε και τι θα κάνουμε. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 6.30 ώρα το απόγευμα και να κλείσουμε με την παρατήρηση του Αγίου Πατρός που είναι μαζί μας και σας ευχαριστούμε πολύ, και το ερωτηματικό που θέσατε περί Αραβικής Ανοίξεως και των λόγων που υπέστησαν όλα όσα υπέστησαν αυτές οι κοινωνίες και συνεχίζουν να τις υφίστανται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.